Μπροκ Λέσλαρ εναντίον των Triple H. Ωραία. Τώρα πάει, αφήνει τον τίτλο του. Παίζουμε για το τίτλο του Tag Team Championship. Παίζουμε για το Tag Team Championship. Brock Lesnar εναντίον Triple H. Σηκώθηκε πολύ γρήγορα. Μπαμ! Κάτω. Δεν αρχίζει καλά για τον Triple H. Triple H έπιασε τον Brock Lesnar. Μπαμ! Τον έριξε κάτω. Γι' αυτό τον έριξε κάτω. Του κάνει και ένα dropkick. Ο Triple H έχει μπει με φόρα μέσα. Μπαμ! Ο Brock Lesnar με το spin kick. 1, 2, φυσικά και το απέκτησε ο Triple H, είναι πολύ νωρίς για να κάνουμε pin, δεν ξέρω τι φάση. Παμ! Με το dropkick, ο Triple H, παμ! Τον βαράει ακόμα και όταν είναι κάτω. Παίζουν τα μπουνίδια, με το spin kick. Τον έκανε grab. Κουράστηκε ήδη. Ανεβαίνει πάνω. Όχι, έφυγε. Κατεβαίνει ξανά κάτω. Δεν πειράζει. Το χάσε. Αυτό που θέλε. Όχι. Ο Brock Lesnar. Σηκώθηκα. Αστόχησε. Πάει πάνω του. Με το spin punch. Είναι και οι δύο κάτω. Τώρα σηκώθηκε. Ο Triple H πάει για το... έπεσε κάτω. Αστόχησε. Πάει. Παμ! Από ψηλά έπεσε. Από ψηλά. Πολύ δυνατό. 1, 2. Το απέκρουσε ο Brock Lesnar. Οκ. Τα μπουνίδια. Έχει αίματα. Ο Triple H, παμ! Αστόχησε ο Brock Lesnar. 1, 2, 3. Όχι, πήγε εκεί πέρα. Ο Triple H έπεσε. Τι, σηκώθηκε όμως. Παμ! 1, 2. Πήγε να νικήσει εκεί πέρα. Παμ! Εδώ πέρα. Η δική του Triple H. Παμ! 1, 2, 3. Πήγε εκεί πέρα να νικήσει. Η δική του. Μπαμ! Η δική του Brock Lesnar. Ο Triple H έχει γίνει χάλια. Ο Triple H έχει φάει πάρα πολύ ξύλο.
Αυτό είναι out of rules, δεν γίνεται κανονικά. Τρώνε report αυτό που το κάνει. Αλλά δεν πειράζει, παιδιά. 1, 2, το απέκρουσε. Αλλά και πάλι είναι πολύ κουρασμένος ο Triple H. Ουφ. Triple H είναι πολύ κουρασμένος. Έχει φάει πολύ ξύλο, σηκώνεται. Triple H. 1, 2, το απέκτησε ο Triple H, σηκώθηκε. Αλλά και πάλι ο Triple H έχει πέσει κάτω, είναι πολύ κουρασμένος. Ο Triple H έχει κουραστεί πάρα πολύ. Περιμένει τον Brock Lesnar να σηκωθεί. Περιμένει να σηκωθεί. Σηκώθηκε τη δική του. Μπαμ! Είναι και οι δύο πολύ κουρασμένοι. Σηκώθηκε όμως και πάλι. 1, 2, το απέκρουσε. Μες στη μούρη. Σηκώθηκε. Ο Triple H προσπαθεί. Δεν έχει πολλές επιλογές. Ο Triple H σηκώνεται. Πάει ξανά με την ειδική του. Κανονικά. Τώρα 1, 2. Ο Brock Lesnar δεν του έχει κάνει πολλές ειδικές. Άραγες τι θα γίνει. Ειδική από τον Brock Lesnar. Μόλις το είπα. 1, 2, 3. Τώρα θα παίξει μουσική.